Φαινόμαστε σαν ευτυχισμένοι. Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη Πύρι Πύρι podcast. Αυτή τη φορά δεν είμαι μόνη μου, είμαι με τη μάνα που με γέννησε. Γεια σας και από μένα. Είναι λίγο ντροπαλή, είναι η πρώτη φορά μπροστά στο γυαλί, αλλά θα την ξεκλειδώσουμε εδώ με ερωτήσεις που κάνατε εσείς, που βάζουν το μαχαίρι στο κόκαλο αν θέλετε, και θα μάθετε πάρα πολλά για εμένα μέσω της μητρός μου. Αρχικά, να μας πεις μερικά πράγματα για εσένα, γιατί ο κόσμος δεν σε γνωρίζει, εκτός από τους μαθητές σου που μας στείλανε πάρα πολλά φιλιά και χαιρετίσματα, όσοι μας ακολουθούν. Στο μικρόφωνο θα μιλάς. Λοιπόν, να πω για μένα. Ναι, για πες ότι θέλει κάποιος να σε γνωρίσει έτσι μέσα από μερικές λέξεις. Μερικές λέξεις, οκ. Εντάξει, είμαι κι εγώ ένας άνθρωπος απλός, μη διάσημος. Καθηγήτρια ήμουνα, 2 χρόνια είμαι συνταξιούχα τώρα, φιλόλογος ήμουνα. Τέλειωσα το καποδιστριακό το 81, να και η ηλικία. Δεν φαίνεσαι μέρα πάνω από 53. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και έχω 2 παιδιά, μια χαρά ευτυχισμένη νιώθω. Κομπλέ. Φίλους πολλούς, αυτά. Ωραία, σούπερ. Οι ερωτήσεις εννοείται ότι είναι όλες γύρω από ένα θέμα, αλλά βρήκα άλλες 5, τέλος πάντων, να τις βάλουμε και αυτές μέσα σε αυτό το βίντεο. Ποια χαρακτηριστικά σου παρατηρείς σε εμένα, και καλά και κακά? Παρατηρείς χαρακτηριστικά σου σε εμένα? Κοίταξε, μπορεί εξωτερικά να μην μοιάζουμε καθόλου και μάλλον δεν μοιάζω με κανένα από τα παιδιά μου. Ζόγκ. Εξωτερικά, τώρα εσωτερικά... Εντάξει, δεν ξέρω, ίσως το άγχος που σου μετέδωσα, είπαμε, το κακό, αλλά και την καλοσύνη, βέβαια δεν την πήρες μόνο από μένα, είναι και ο πατέρας σου που είναι καλός, οπότε... Disclaimers. Έτσι, λοιπόν, αυτά τα 2 μπορώ να... Άγχος το κακό και καλοσύνη το καλό. Ναι, και εκτός αυτού, ναι, στο δημοτικό, όπως ρούφαγα εγώ ό,τι μου δίνανε από εκεί τις γνώσεις, το ίδιο έκανες και εσύ, ερχόσουν έτοιμη, δηλαδή στο σπίτι δεν χρειαζόταν πολύ ο λόγος να διαβάσεις τίποτα. Τέλειο. Τώρα άσχετη από εμένα ερώτηση, αλλά επειδή υπάρχουν πάρα πολλοί εκεί έξω δάσκαλοι και καθηγητές που μας παρακολουθούν και στο προηγούμενο βίντεο είπανε τις δύσκολες ιστορίες τους. Πώς είναι να είσαι καθηγήτρια στην Ελλάδα σήμερα? Έχεις πάρει σύνταξη? Ναι, τώρα έχω πάρει σύνταξη από το 2021, αλλά εντάξει, δούλεψα 40 ακριβώς χρόνια, από το 81 και μετά. Κοίταξε, τα 20 πρώτα χρόνια ήταν, τα 11 ήταν ιδιαίτερα στην Αθήνα, πέρασα τέλεια και έλεγα ότι στη ζωή μου μόνο ιδιαίτερα θέλω να κάνω. Τα άλλα 10 χρόνια που ήμουνα στην Καρδίτσα σε σχολεία ήταν πάρα πολύ ωραία επίσης. Και μετά άρχισε σιγά σιγά και η δική μου κούραση από το σύστημα βασικά, το οποίο θέλει, ας πούμε, τους μαθητές με τους καθηγητές να είναι σε κόντρα, ενώ τελικά δεν φταίνε ούτε η μεν κατά τη γνώμη μου ούτε η δε, αλλά φταίνε αυτοί που φτιάχνουν τα προγράμματα που είναι πάνω από εμάς και μας βάζουν στην ουσία να κάνουμε, να ράνουμε χωρίς να έχουμε κι εμείς άποψη σε αυτά. Εκεί λοιπόν άρχισε τα προβλήματα. Θεωρώ ότι ένας δηλαδή αξιοπρεπής άνθρωπος που θέλει να είναι σωστός καθηγητής μέσα σε αυτό το σύστημα το σημερινό της Ελλάδας δεν μπορεί να τα καταφέρει. Γιατί τα παιδιά έρχονται τόσο αγχωμένα, κουρασμένα και με τόσα αρνητικά συναισθήματα που δεν έχουν το κουράγιο, το χρόνο, τη διάθεση να σε ακούσουν, ό,τι καλό και να έχεις να προσφέρεις. Δεν ξέρω τώρα, θα πούν και οι μαθητές μου βέβαια που με είχανε, αλλά είχα πάντα καλή διάθεση και δημοκρατική, αλλά δεν μπορείς μέσα σε τόσο πλήθος κιόλας που είναι μεγάλες οι τάξεις, πάρα πολλά άτομα, 4-5 άτομα να είναι πολύ ζωηρά, να μην θέλουν να σε ακούσουν, να μην θέλουν να συνεργαστούν, σου χαλάνε όλο το μάθημα και τη διάθεση, όλων δηλαδή και των παιδιών. Μου είχε στείλει μια μαθήτριά σου ότι γενικά τα τελευταία 10 χρόνια πριν πάρει σύνταξη, εγώ απλά της έλεγα φύγε, πήγαινε κάπου αλλού, πάρε μετάθεση, γιατί δεν την πάλευε κανείς, τέλος πάντων, φαντάζομαι ούτε οι μαθητές, αλλά και η μαμά τα είχε φτύσει. Μου είχε πει όμως μία μαθήτρια ότι τους έβαζες να κάνουν διαλογισμό μες στην τάξη και να παίρνουν ανάσες. Για πες. Λοιπόν, κοίταξε, το ευχάριστο ήταν ότι τα τελευταία χρόνια είχα μέσα και φιλοσοφία, δηλαδή μαθήματα που προσφέρονται για κάτι άλλο εκτός από στήρα μάθηση, ξέρω εγώ, που δεν μπορείς πολύ να αυτοσχεδιάσεις, ας πούμε, όπως
στα μαθήματα γραμματικής, ξέρω εγώ το ένα τ' άλλο. Λοιπόν, και αρχίσαμε, πραγματικά επειδή φιλοσοφία, τα παιδιά βαριόντουσαν, φιλοσοφία τώρα, τι είναι αυτό, άρχισα να σκέφτομαι κι εγώ τρόπους πώς θα να γίνει το μάθημα πιο ευχάριστο και αυτό. Φυσικά ήξερα όλα τα άγχη που έχουν τα παιδιά λύκειο, έτσι, για το λύκειο μιλάμε τώρα, καμένα και αυτά και εμείς στον εγκέφαλο λόγω εξετάσεων, και άρχισα να κάνω αυτό που πραγματικά και εμένα βοηθούσε και τα παιδιά, τους άρεσε πάρα πολύ δηλαδή, να αφιερώνουμε ένα 10 λεπτό, να αυτοσυγκεντρωνόμαστε, να αναπνέουμε σωστά, να επικεντρωνόμαστε, να κλείνουμε λίγο τα μάτια, να επικεντρωνόμαστε στις αισθήσεις. Αυτό δηλαδή που είναι διαλογισμός στην ουσία, μήπως. Και φυσικά ήταν η πρόταση να το κάνουν και στο σπίτι μόνοι τους, γιατί εκεί τώρα ένας να γελάσει με αυτό που κάναμε, χαλούσε η φάση. Αλλά νομίζω ότι όλα το εκτιμήσανε. Αυτό σου λέει κάτι είναι εδώ, κάτι γίνεται διαφορετικό. Όχι, στη φιλοσοφία νομίζω όλα τα παιδιά μετά τους άρεσε, ας πούμε, πώς το κάναμε το μάθημα και γενικά και αυτό βέβαια. Η αλήθεια είναι ότι κανείς δεν ασχολούνταν με την ψυχολογία μας στο σχολείο των μαθητών. Οπότε και εγώ τώρα σκέφτομαι άλλες πικρές ιστορίες που εμείς ήμασταν τα κολόπεδα, που πριν έκανα τη δασκάλα, κάποια στιγμή πρέπει να κάνω και το κολόπεδο. Αλλά τώρα συνειδητοποιώ ότι όντως όλα αυτά που λες, δηλαδή το ότι φτάναμε κλαταρισμένα και ότι στο σχολείο προσπαθούσαμε να κάνουμε το φροντιστήριο, μπας και κοιμηθούμε το μεσημέρι, ήταν... Ναι, καμένο το μάθημα του σχολείου, τέλος. Δηλαδή, και μετά πάλι ποιος φταίει, εσύ, ο καθηγητής, ας πούμε. Πού είναι πιο εύκολο, σάκου στο box, ας πούμε, στον καθηγητή θα πήγαινε. Ναι, ήταν δύσκολα πολύ, δεν ξέρω. Αδιέξοδα ένιωθα εγώ κάποια στιγμή. Φωνήβω όντως εν τη ιερή μου, έλεγα. Παναγία μου, δεν μ' ακούει κανείς να μιλάω και τίποτα. Βέβαια, κάναμε και σεμινάρια και ψυχολογίες και μας λέγανε όλοι, μην το παίρνεις προσωπικά, το παιδί είναι φορτισμένο, δεν το κάνεις στη μαϊμάνη αυτό, το κάνεις στον καθηγητή, σε κάτι ας πούμε που μπορεί να στο σύστημα. Στο σύστημα που ήμουν εγώ εκπρόσωπος. Ναι, αλλά δεν είναι πολύ εύκολο να το διαχειριστείς αυτό την ώρα που σου συμβαίνει μέσα στην τάξη, δηλαδή να χτυπάνε τα νεύρα. Κάθε μέρα εντωμεταξύ, πολλές ώρες. Κάθε μέρα, πολλές ώρες, ναι. Τώρα μια πολύ προσωπική ερώτηση που άμα θες την απαντάς, άμα δεν θες δεν την απαντάς. Επειδή σε προηγούμενο βίντεο που είχα κάνει με όλα αυτά το πώς είναι να μεγαλώνεις στην επαρχία, τα αστεία, τα δύσκολα, μου έχουν κάνει μια ερώτηση πώς ήταν που σε μια τόσο μικρή κοινωνία δούλευες εσύ κατά κύριο λόγο και όχι ο άνδρας του σπιτιού. Καλά, ήταν πολύ δύσκολο, αλλά δεν με ένοιαζε καθόλου. Όταν πήραμε εμείς απόφαση το 92 να πάμε να ζήσουμε σε χωριό, την πήραμε συνειδητά την απόφαση. Και είπαμε ότι θα ζήσουμε με νοοτροπία Αθήνας εκεί. Δηλαδή δεν θα μας περάσει εμάς η νοοτροπία της επαρχίας στη ζωή μας. Γι' αυτό ακόμα και στη μαμά μου έλεγα δεν θα μου λες απολύτως τίποτα από ό,τι σχόλια ακούς γιατί δεν με αφορούν. Και έτσι ζήσαμε δηλαδή με αυτόν τον τρόπο. Δεν πιστεύεις ότι σε επηρέασε εμέσως αυτό καθόλου? Εντάξει, σίγουρα σε επηρεάζουν όλα αυτά, αλλά εντάξει, και πάλι μπορέσαμε όλοι μαζί να το διαχειριστούμε καλά, σχετικά. Ωραία. Τώρα αναγκαστικά, εντάξει, αρκετά πόση ώρα μιλήσαμε για άλλους. Το θέμα όμως ποιο είναι? Εγώ. Αυτό το εγωκεντρικό πύρι podcast έρχεται να γίνει ακόμα πιο εγωκεντρικό. Λοιπόν, τώρα αυτή ήταν πολύ βαθιά ερώτηση, γιατί και εγώ φρίκαρα όταν την άκουσα, αλλά μου άρεσε. Ποια ήταν η στιγμή που συνειδητοποίησες ότι δεν είμαι πια παιδί? Αυτό το ρώτησε μια μαμά. Ότι δεν είσαι πια παιδί? Κοίταξε να δεις, εσύ σαν τώρα παιδί 12 χρονών, ας πούμε, να πούμε στην ηλικία αυτή ότι τελειώνει να είσαι παιδί. Βασικά, επειδή εγώ δεν ένιωθα και τελείως παιδί. Αυτό είναι. Εννοώ, πότε ας πούμε με κοίταξε και είπες πω αυτή είναι μια γυναίκα, ρε παιδί μου. Δεν είναι πια ακριβώς το παιδάκι μου. Κοίταξε, εγώ δεν έπαψα ποτέ να σε θεωρώ παιδάκια βασικά. Αλλά εντάξει, όταν είδα ας πούμε στο Λύκειο ότι άρχισες πλέον να έχεις ενδιαφέροντα και ερωτικά και αυτά. Εντάξει, τότε κατάλαβα ότι δεν το θεωρώ δηλαδή ότι πήγε πολύ φυσιολογικά, normal. Παιδάκι έπαιζες, μετά σταμάτησες να παίζεις. Φίλες, φίλους, τέτοια ας πούμε, ναι. Ένιωσες περίεργα ή ήταν normal? Ενώ ένιωσες ότι όχι, το παιδάκι που πήγε, αυτό ήταν παιδάκι παλιά? Α, ναι, αυτό το έχω, το νιώθω δηλαδή, επειδή δούλευα και πολύ όταν ήσασταν μικρά.
ένιωσα ότι την έχασα αυτή την ηλικία. Δεν χόρτασα δηλαδή να είστε παιδάκια και να είμαι πολλές ώρες μαζί σας. Αυτό ναι, αυτό είναι αλήθεια. Οπότε αυτό είναι μια συμβουλή για γονείς με μικρά παιδάκια? Εννοείται, να κάθονται ώρες. Δηλαδή το λέω σε όλους αυτό, να κάθονται με τα παιδιά τους για να τα χορτάσουν, γιατί περνάει πολύ γρήγορο καιρός και μεγαλώνουν και μετά τα 18 σκέφτεσαι θα φύγουν για πάντα. Πραγματικά, και θα κάνουν τη ζωή τους. Δηλαδή τέρμα, δεν ξαναγυρνάμε ποτέ πάλι πίσω σε αυτή την παιδική ηλικία που έχει το παιδάκι και είναι παιδί. Παρ' όλα αυτά, εμένα οι γονείς μου είναι συνέχεια μέσα στο σπίτι μου, επειδή τους καλώ. Οπότε όλα πήγανε καλά. Πάμε στο hot θέμα, έτσι. Μιας και η μαμά είναι μαμά ενός queer ατόμου. Τώρα θα μου πεις εσύ από τη δική σου πλευρά, και μπορώ και εγώ να σου πω από τη δική μου πλευρά. Τα έχουμε συζητήσει βέβαια εμείς μεταξύ μας, αλλά τώρα Σία Λιαροπούλου βγάζουμε τα οικογενειακά μας στην τηλεόραση για τα νούμερα. Πώς αντέδρασες στο coming out μου σαν ομοφυλόφιλο άτομο? Εντάξει, εγώ θεωρώ ότι πάνω απ' όλα στον άνθρωπο είναι η αγάπη για τα παιδιά του. Πάνω απ' όλα αυτά. Αυτό, δηλαδή δεν θα προσδιορίσω εγώ τι θα κάνει το παιδί μου ακριβώς και ιδιαίτερα στον ερωτικό τομέα. Είναι πολύ προσωπικό αυτό. Δηλαδή το να έχω... Είναι πολύ εγωιστικό να πω ότι ξέρεις τι, εγώ έτσι σε θέλω και έτσι θα γίνεις. Οπότε και όταν θυμάσαι πώς έγινε, με ρώτησες, μου λες μαμά τώρα θα μ' αγαπάς. Λέω μα τι ερώτηση είναι αυτή, δεν θα ήμουν μάνα σου αν δεν σε αγαπούσα. Δηλαδή, και δεν μου πέφτει λόγος κανονικά εμένα. Δηλαδή τι θα λογοδοτήσεις ας πούμε για πώς αισθάνεσαι? Όχι, θα κάνεις αυτό που αισθάνεσαι για να είσαι ευτυχισμένη και αυτό με ενδιαφέρει εμένα. Και εξάλλου εκεί είναι το στίχημα, το να είσαι εσύ έτσι και να αγαπάς το παιδί σου που είναι διαφορετικό. Δηλαδή τότε αυτό είναι γονιός, δηλαδή να στηρίζει το παιδί του με τη διαφορετικότητα που μπορεί να έχει. Εγώ δεν το θυμάμαι που σε ρώτησα αν θα μ' αγαπάς, γιατί ήμουν σε mental breakdown όταν το είπα. Εγώ θυμάμαι όμως κάτι που μου είχε μείνει για πολύ καιρό μέχρι να το λύσουμε, ότι όταν σου το είπα, μιας και είχα βγει και μόλις από εκείνη τη σχέση, μου είχες πει τώρα στο μπαμπά και στο Λεωνίδα δεν λέμε τίποτα, το κρατάμε μεταξύ μας. Ναι. Αυτό ήταν γιατί, επειδή πίστευες ας πούμε ότι μπορεί να είναι μια φάση και να περάσει? Ναι, ένα αυτό μπορεί. Ή και γενικά επειδή έβλεπα τις ιδέες του μπαμπά ειδικά, ήταν πιο σε αυτά τα θέματα συγκρατημένος και είχε άποψη. Λέω γιατί δεν χρειάζεται να το κάνουμε θέμα και να συζητάμε για αυτά. Θα κάνεις εσύ τη ζωή σου όπως γουστάρεις χωρίς να δώσεις κανέναν λογαριασμό. Ναι, η αλήθεια είναι πως αυτό που μου είχε πει τότε ήταν ότι η ζωή είναι πολύ μικρή και είναι δική σου και δεν θα τη ζεις για κανέναν άλλον πέρα από τον εαυτό σου. Δηλαδή δεν οφείλεις ούτε στους γονείς σου κάποια εξήγηση, ούτε να τους πεις ό,τι θες. Καλά έκανες και μου το είπες αφού το ήθελες, αλλά από εκεί και πέρα εμείς είμαστε εδώ γιατί είμαστε γονείς σου, όχι γιατί πρέπει να λογοδοτείς για το τι κάνεις ή να παίρνεις την άδειά μας, ας πούμε, για να τη ζεις. Και ήταν αρκετά απελευθερωτικό. Δηλαδή κάποια στιγμή της είπα, εντάξει, περίμενα να είσαι άνετη, αλλά κάπως έχω κομπλάρει τώρα, εντάξει, οκ. Γιατί και εγώ είχα πάρα πολλά περιστατικά που διώχναν ανθρώπους από το σπίτι. Δεν περίμενα φυσικά ότι θα γίνει κάτι τέτοιο, αλλά ξέρεις, πάντα μέσα σου όταν γίνεται κάτι τόσο συγκλονιστικό, και εγώ ήμουν και σε μεγάλη ηλικία όταν το ανακάλυψα, οπότε σοκαρίστηκα. Λέω κι άμα μία στο εκατομμύριο τώρα τους γυρίσει το μυαλό και μου πούν τι είναι αυτά, ξέρω εγώ. Αλλά όχι, εντάξει, μια χαρά. Όχι καλέ. Εδώ μιλάμε για αγάπη. Πόσο δύσκολο ήταν το μεγάλωμά μας, είναι μια ερώτηση. Και τι σε δυσκόλεψε πιο πολύ στο δικό μου μεγάλωμα, είναι η άλλη. Ναι. Κοίταξε να δεις. Λέω ότι όσα έχεις μάθει τόσα χρόνια στη θεωρία, γιατί εγώ έκανα και πολλή ψυχολογία στο πανεπιστήμιο, είναι πολύ δύσκολο να τα εφαρμόσεις μετά σαν γονιός. Εκεί δηλαδή σε αυτά τα θέματα ήταν η δυσκολία μου, όχι στο δεν τρώνε ή δεν κάνουν ή είναι, ξέρω εγώ, έχουν μια γένεια ή, όχι, τέτοια πράγματα δεν είχαμε. Το θέμα ήταν πώς θα συμβιβάσω το πρώτο παιδί με το δεύτερο, που εσύ ήσουν το δεύτερο, πώς μεγάλωσα το πρώτο για να φτάσει να είναι ζηλιάρικο παράδειγμα κτλ. Που πραγματικά θα ήθελα να γυρίσω το χρόνο πίσω τώρα με την εμπειρία που έχω
θα το έκανα πολύ καλύτερα, εννοείται. Αλλά θέλω να πω, είναι πολύ δύσκολο να εφαρμόσεις τα θέματα που έχεις μάθει τόσα χρόνια, ψυχολογία, το ένα, το άλλο, 1002, δεν μπορείς εύκολα να τα εφαρμόσεις στα παιδιά σου. Θεωρώ δηλαδή ότι πρέπει ο άνθρωπος πρώτα να μαθαίνει πολλά πράγματα, και το έλεγα πάντα στα παιδιά αυτό που έκανα μάθημα, ότι πρώτα πρέπει να πάμε σχολή γονέων και μετά να γινόμαστε γονείς. Γιατί δεν είναι μόνο η καλή διάθεση. Εγώ έχω καλή διάθεση, αγαπάω τα παιδιά μου κτλ. Θέλει τελικά και κάποιο τρόπο που δεν τον είχα μάλλον με το πρώτο παιδί. Οπότε εσύ δεν με δυσκόλεψες καθόλου. Εσύ ήσουν ένα παιδί που γεννήθηκες και αυτοδημιουργήθηκες, θα έλεγα. Γιατί το πρώτο παιδί ήταν αυτό που μεγαλώσαμε μάλλον για να γίνει ζηλιάρικο. Δεν μ' άφηνε καθόλου. Ο Λεωνίδας με ήθελε πάντα, και στην πρώτη θυμάμαι, και ήταν και τελειομανής. Δηλαδή είχε όλα τα χαρακτηριστικά που θέλει, ας πούμε, ένα παιδί για να σε έχει από πάνω και έλα να γράψουμε αυτή τη γραμμούλα ενώ εσύ δημιουργήθηκες μόνη σου στην ουσία, μεγάλωσες, καλά, και τα δυο ήσασταν ήσυχα από μικρά, αλλά εσύ ήσουν ένα παιδί τσάντα όταν ήσουν μικρό. Δηλαδή σε παίρναμε, σε βάζαμε εκεί με το relax και μόσουν, έτρωγες και μόσουν, τίποτα, καμία γκρίνια, ένα παιδί ανέμελο. Τώρα λοιπόν, όταν μεγάλωσες και άρχισαν οι προστριβές με το Λεωνίδα, εκεί ήταν το θέμα, ότι εμείς δηλαδή φταίμε που το παιδί αυτό ζήλευε και ήθελε συνέχεια εμένα, δεν μας άφηνε καθόλου οι δυο μας να είμαστε και τέτοια. Οπότε, εντάξει, τότε δεν το καταλάβαινα βέβαια, ότι δεν έφταιγε το παιδί, το άλλο έφταγα εγώ που το είχα μεγαλώσει έτσι. Αυτά είσαι την δυσκολία. Πώς πιστεύεις ότι ήρθαμε κοντά σαν μάνα και κόρη? Γιατί πάντα κοντά ήμασταν. Πάντα κοντά. Ειδικά εγώ, επειδή εσένα σε έβλεπα και σε θαύμαζα σαν παιδί. Μ' άρεσες και πολύ και δηλαδή αυτό που ονειρευόμουν να είναι το κορίτσι μου ήσουν εσύ πραγματικά. Ξανθιά, μεγαλανά μάτια, μια κουκλίτσα, μια... τι να πω ρε παιδί μου, μια που μίλαγε, που τα πάντα, ένα παιδί δηλαδή ομιλητικό, κοινωνικό, χαρούμενο, εύκολο, να κάνει μόνη της όλα τα μαθήματα, τι να πω, καμία δυσκολία. Απλά όταν, ας πούμε, ήρθε το Λύκειο και πιέστηκες και όλα αυτά εντάξει, δεν έδειχνες βέβαια αυτό που λες εσύ, ότι είχα κατάθλιψη και δεν το καταλαβαίνατε και το λέω. Δεν, είπαμε, σχολή γονέων. Εκεί στην εφηβεία, που η αλήθεια είναι ότι όντως ήμασταν πάρα πολύ κοντά πάντα, και απλά ήρθαμε πιο κοντά όταν άρχισα και εγώ να εκφράζομαι περισσότερο, γιατί εξέφραζα μόνο τα θετικά κομμάτια και τα αρνητικά τα έθαβα. Δηλαδή το ότι σκεφτόμουν συνέχεια ότι θα πεθάνεις. Γιατί έλεγα, μάμα της το πω, θα στενοχωρεθεί. Να έρθει τώρα το 5χρονο και να πει θα πεθάνεις μια μέρα. Αλλά ας πούμε στην εφηβεία, που εγώ γενικά δεν τσακωνόμουν με κανέναν άνθρωπο στον κόσμο ποτέ, τύπου μέχρι πέρσι. Και τσακωνόμουν συνέχεια μαζί σου και συνέχεια στην έλεγα και σε έβριζα και αυτά. Πώς ήταν? Και εγώ μια μάνα με μεγάλωσε, η οποία με λάτρευε και αφιέρωσε όλη της τη ζωή σε μένα, και τσακωνόμουν μαζί της στην εφηβεία. Τι βρήκα να τσακωθώ? Δηλαδή εντάξει, αυτό ήταν κατανοητό και από την πλευρά μου, νομίζω. Τότε το κατανοούσες, ενώ ή σε πλήγωνε? Εντάξει, κάπου και η γνώση που είχα αποκτήσει τόσο καιρό, πιστεύω ότι ότι με έκανε να καταλάβω, εντάξει, το παιδί έχει τα δικά του. Δεν σε καταλάβαινα φυσικά, και δεν σε καταλάβαινα απόλυτα, γιατί κανείς δεν μπορεί να καταλάβει τον άλλον απόλυτα, αλλά εντάξει, νομίζω δεν ήταν οδυνηρό. Δηλαδή, επιτέλους έπρεπε και εσύ να κάνεις μια επανάσταση, ρε παιδί μου. Τόσα χρόνια μόνη να μεγαλώνεις παράλληλα, και εγώ να θέλω να σε κοιτάξω και να μην με αφήνει ο Λεωνίδας γιατί ζήλευε. Και είχαμε μια κρυφή αγάπη, ας πούμε, να την δείχνουμε. Είχαμε παράνομη σχέση με τη μαμά μου. Ναι, πέρασαν όλα αυτά τα χρόνια. Εντάξει, λογικό μετά να φέρεις την αντίδραση. Και να πούμε ότι και με έκανες να αλλάξω στα 54 περίπου. Είναι η επόμενη ερώτηση. Που λέει ποιες πεποιθήσεις ή απόψεις σε βοήθησα εγώ να αναθεωρήσεις ή να αλλάξεις. Ναι, εντάξει, σίγουρα με βοήθησες, και μάλιστα σε πολύ μεγάλη ηλικία, και γι' αυτό και ντρέπομαι. Θα έπρεπε σε πιο μικρή ηλικία να είχα αναθεωρήσει. Τέλος πάντων, τι να κάνουμε, έτσι είναι η ζωή, βρε παιδιά. Όλοι νομίζω περνάμε από τη φάση στερνή μου γνώση. Να πω, συγγνώμη. Για εμένα θα έπρεπε να νιώθεις περήφανη για το ότι σε μεγάλη ηλικία, στα 54 ας πούμε,
Σε είπα 52 πριν. Τέλος πάντων, σε 2 χρόνια θα αρχίσει να αναθεωρείς. Νομίζω κι εγώ στα 50. Ναι, γιατί οι περισσότεροι άνθρωποι, εκτός ότι δυσκολευόμαστε πάρα πολύ να αλλάξουμε, και νομίζω ότι όσο πιο μικροί είμαστε, τόσο πιο πολύ δυσκολευόμαστε, οι πιο πολλοί δεν αλλάζουν και ποτέ. Οπότε εσύ έκανες μια μεγάλη. Έκανες έναν αγώνα για να αλλάξεις εκείνη την ηλικία. Φυσικά, γιατί προφανώς κάτι μέτρωγε μέσα μου. Και χρειάστηκες εσύ για να μου δείξεις την αλήθεια. Δεν την έβλεπα. Έβλεπα μια αλήθεια ότι είμαι μια τέλεια μάνα, ρε παιδί μου. Μια χαρά, μια τέλεια, αφού αγαπάω τα παιδιά μου. Και τα φροντίζω, τα κάνω, ό,τι θέλουν. Τους έλεγα πάτε σπουδάστε, εγώ θα πληρώνω για σας, να πίνετε τους καφέδες σας, να γνωρίζετε φίλους. Νόμιζα ότι είμαι μια τέλεια μάνα. Και όταν μου τα έπες εσύ όλα αυτά κατάμουτρα και είδα τον εαυτό μου επιτέλους, πώς ήμουνα και τι προβλήματα είχα δημιουργήσει κι εγώ από τα δικά μου, Ναι. που κουβαλούσα τα προβλήματα, και πραγματικά πήρα μια στάση τελείως μεταδιαφορετική, αναθεώρησα πολλά πράγματα και νομίζω με βοήθησε πάρα πολύ για να γίνω ευτυχισμένη τελικά. Μέσα σε μια δεκαετία δηλαδή, αφού άλλαξα αυτό, έκανα, αγωνίστηκα, έφτασα σε ένα σημείο που θεωρώ ότι τώρα είμαι πολύ ευτυχισμένη και μια χαρά. Οπότε βασικά εγώ αυτό που έβλεπα ήταν ότι υπήρχε μια τεράστια άρνηση, αυτό που λες, ότι αφού τα αγαπάω τα παιδιά μου και κάνω τα πάντα για αυτά, δεν μπορούν να μου πούν ότι δεν είμαι καλή μάνα. Και εμείς δεν τις λέγαμε ότι δεν είναι καλή μάνα φυσικά, γιατί και εμείς ενοχικά τις τα λέγαμε ότι αλλά απλά εξαιτία σου εγώ έπαθα αυτό ή έγινε αυτό ή ένιωσα αυτό. Και θεωρούσα πραγματικά απίθανο να κάνεις μια τόσο μεγάλη αλλαγή, αλλά και αποδοχή. Δηλαδή, γιατί μέχρι εκείνη την ηλικία δεν αποδεχόσουν με τίποτα ότι έχεις κάνει τίποτα λάθος. Δηλαδή, υπήρχε μια απίστευτη άμυνα που και πρακτικά να το δεις, είναι πολύ αυστηρό και για τον εαυτό σου και για τον εαυτό του κάθε ανθρώπου να λέει ότι εγώ δεν έχω κάνει πουθενά τίποτα λάθος. Είναι και πολύ βαρύ ότι άρα δεν πρέπει να κάνω λάθος. Αλλά εσύ πολύ φαντάζομαι ότι σοκαρίστηκες, αλλά μετά, ενώ θα μπορούσες να αντιδράσεις για πολύ καιρό και να λες ότι όχι, το πήρες πολύ έντονα μέσα σου και με το θετικό πρόσημο. Ναι, γιατί αυτό που ήθελα ήταν να είμαι καλά και μαζί σας και με τον εαυτό μου και με τον πατέρα σας. Γενικά, ας πούμε, ήθελα αυτό το οικογενειακό κλίμα να είναι όμορφο και να υπάρχει ομαλότητα τέλος πάντων και σχέση εγκάρδια και ειλικρινής και να λέμε μεταξύ μας αλήθειες και όχι να κρυβόμαστε. Οπότε με βοήθησε πάρα πολύ αυτό. Εντάξει, είμαι διαλλακτικός άνθρωπος θεωρώ. Δημοκρατικός, απλά εντάξει, από αυτά που κουβαλούσα κι εγώ μέσα μου σαν παιδί προφανώς με οδήγησαν στο να νομίζω ότι είμαι τέλεια μάνα, για όνομα του Θεού. Δεν υπάρχει τέλειο τώρα. Μιας και είμαστε στο κομμάτι μητρότητα, μια πάρα πολύ φρικαρισμένη μητέρα με 2 παιδιά ρωτάει πώς διαχειρίστηκες το άγχος ανατροφής 2 παιδιών. Ναι, εντάξει, άγχος, οκ. Άγχος δεν είχαμε επιβίωσης, έτσι. Σημαντικό, γιατί τώρα κακά τα ψέματα. Άγχος επιβίωσης δεν είχαμε. Σας πήγαμε στην επαρχία για να μεγαλώσετε καλύτερα μέσα σε μια μονοκατοικία, να παίζετε σαν παιδιά και να είναι το δημοτικό 1 τετράγωνο από εμάς, δηλαδή όταν θα γίνετε σε ηλικία να πάτε δημοτικό. Οπότε αυτό το άγχος τουλάχιστον δεν υπήρχε. Είχαμε και τη γιαγιά μες στο σπίτι που σας φρόντιζε και τον μπαμπά και όλα αυτά. Τώρα το άγχος άρχισε μετά όταν μεγαλώνατε, δηλαδή από λύκειο και τα λοιπά, γυμνάσιο, λύκειο. Είπαμε εσύ ήσουν το παιδί που μόνη σου αποφάσιζες, μεγάλωνες, διάβαζες, έκανες, δεν ζητούσες καμία βοήθεια, δεν είχες το περιθώριο να ζητήσεις. Το Λεωνίδα τον παρακολουθούσα στα μαθήματα μέχρι 3η γυμνασίου, οπότε ο ίδιος με ακύρωσε από εκεί και πέρα, γιατί ήμουνα πολύ αγχώδης γενικά και στη συμπεριφορά και τα λοιπά. Δεν ταιριάζαμε καθόλου με το Λεωνίδα. Εγώ είμαι διεκπεραιωτικός άνθρωπος, δηλαδή θέλω αυτό να το κάνω τώρα και να τελειώνουμε. Ο Λεωνίδας είναι τελειομανής, θέλει να το ψάξει, να το κοιτάξει, να το χιλιαδιό. Και αυτό το διαπίστωσα δυστυχώς και αυτό πολύ μεγάλη. Ενώ ήξερα όλα αυτά, ότι υπάρχουν τύποι ανθρώπων, δεν είμαστε όλοι οι ίδιοι κλπ. Δεν μπορούσα να το συνειδητοποιήσω όταν το παιδί ήταν μικρό και μου έλεγε, είχε την άρνηση, δεν θα πάω σχολείο, ας πούμε. Είχαμε και αυτό με το Λεωνίδα. Δεν θέλω να πάω σχολείο. Δεν θέλω να πάω νηπιαγωγείο, δεν θέλω να πάω δημοτικό, δεν θέλω να πάω γυμνάσιο, πουθενά. Σε καμία βαθμίδα. Δεν ήθελε γενικότερα. Και αυτό με άγχωσε περισσότερο. Δηλαδή το παιδί αυτό δεν ήθελε. Αλλά λάθος πάλι δικό μου.
κάτι έπρεπε να κάνω εκεί. Δηλαδή, τι φταίει και δεν θέλει το παιδί να πάει σχολείο, να το ψάξω βαθύτερα. Πώς θα γίνει? Εγώ είχα άγχος, άντε τώρα πήγαινε σχολείο να τελειώνουμε για να πάω κι εγώ στο δικό μου σχολείο. Τέλος πάντων, μέχρι τρίτη γυμνασίου με ακύρωσε ο ίδιος. Μου λέει: δεν θέλω πια να με διαβάζεις, γιατί όταν έρχεσαι εσύ και με βοηθάς στο διάβασμα, με κουράζεις, με αγχώνεις, άσε με ήσυχο. Λέω: εντάξει, αφήνω. Και όντως πάτωσε στα μαθήματα στο Λύκειο, αλλά φτιάξαν οι σχέσεις μας. Ενώ είχαμε αρχίσει στην κυριολεξία να χτυπιόμαστε, γιατί δεν ήθελα και να χτυπάω το παιδί μου. Καλά, εσύ δεν έφαγες ούτε μια σφαλιάρα, τι σφαλιάρα. Στο Λεωνίδα όμως έδωσα κάποιες σφαλιάρες, γιατί ήταν... έτσι έφτανε σε σημεία, ας πούμε, να κάνει ιστερίας, έτσι, να ουρλιάζει, να κάνει, να ράνει χωρίς λόγο. Τέλος πάντων, έφτανε σε σημεία αυτά και έτρωγε καμιά σφαλιάρα ή για τα μαθήματα, το χειρότερο. Αλλά πες ότι επειδή έτρωγε καμία σφαλιάρα, τον άφηνες και αυτό να σε χτυπάει για να είναι ισότιμο. Αυτό έκανα στην τρίτη γυμνασίου. Οπότε λέω, αφού θα το χτυπάω εγώ, τον άφηνα και στην ουσία χτυπιόμαζαν. Παίζαμε δηλαδή ξύλο. Και μετά λέω, καλά, είναι ζωή αυτή τώρα. Δηλαδή τζάμπα οι σπουδές, τζάμπα Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο Αθηνών, τα πτυχία να τα κάψω όλα, αγγλικά, γαλλικά, υπολογιστές, το ένα τ' άλλο. Και του λέω, εντάξει, θα το αφήσω το παιδί μου. Και το άφησα. Πάτωσε μεν στα μαθήματα, αλλά είχαμε τέλεια σχέση. Ναι, αλλά και μετά. Μετά, όταν έφτασε, εννοείς τρίτη λυκείου? Όχι, πάτωσε στα μαθήματα, εντάξει, και τα λοιπά. Αλλά έχοντας τον εγκαταλείψει και ουσιαστικά δίνοντάς του την ευκαιρία να αποφασίσει εκείνος τι θα κάνει στη ζωή του, ήρθε και μας κούφανε και μας είπε: θέλω να δώσω Πανελλήνιες. Θέλω να δώσω Πανελλήνιες. Εκεί που λέει, μαμά, εγώ δεν είμαι του βιβλίου και τα λοιπά, δεν θα δώσω τίποτα. Ας πούμε, πάτωσε και στις Πανελλήνιες την πρώτη χρονιά. Μετά ξαφνικά δεν του έλεγα τίποτα. Μια χαρά περνούσαμε. Έρχεται και μου λέει: μαμά, θέλω να γίνω φιλόλογος σαν και εσένα. Του λέω: Λεωνίδα μου, έχεις μείνει στην πρώτη ηλικίου, αν θυμάσαι καλά. Πώς θα γίνεις, λέω? Όχι, θα δώσω Πανελλήνιες. Τέλος πάντων, και τελικά έδωσε την πρώτη χρονιά. Και τη δεύτερη τελικά κατάφερε να μπει βιβλιοθηκονομία, που ήταν αρκετά καλή, έπιασε. Και αρκετά κοντά σε αυτό. Αλλά είναι τρομερό το ότι έπρεπε να τον εγκαταλείψει πρακτικά. Γιατί η μαμά λέει τον εγκατέλειψε, εντάξει. Για να πει: θέλω να γίνω φιλόλογος σαν εσένα. Ούτε καν κάτι άσχετο. Απίστευτο, ναι, απίστευτο, παιδιά. Έβλεπα μία ψυχολόγο στο Πρωί Αν σε είδος. Σε είδων. Στο Πρωί Αν σε είδων, έχουμε και τη φιλόλογο, ναι, Πρωί Αν σε είδων, που έλεγε ότι όλο το θέμα με το διάβασμα των παιδιών, που καθόμαστε και τα διαβάζουμε και τα λοιπά, είναι απίστευτη έλλειψη εμπιστοσύνης. Αυτό τους δείχνουν ουσιαστικά, να λαμβάνουμε τις ευθύνες τους για το σχολείο, ότι πρέπει να πάνε διαβασμένα, ότι πρέπει να είναι τυπικά και τα λοιπά, να πάρουν καλούς βαθμούς, με αποτέλεσμα... Το βαθύτερο μήνυμα να είναι ότι δεν σου έχω εμπιστοσύνη ότι θα το κάνεις, αλλά και δεν τους δίνουμε την ευκαιρία να αναλάβουν τις ευθύνες τους. Δηλαδή, πάω, διάβασα στο σχολείο. Έχει ταχύ αποτελέσματα. Είμαι OK με αυτά. Ωραία. Δεν είμαι OK. Πρέπει να κάνω κάτι. Οπότε, αυτό εντάξει, είναι ωραία αλήθεια, αλλά πού να την ήξερες κι εσύ. Και εγώ και όλοι οι Ελληνογονείς. Αυτό είναι οι Ελληνογονείς. Αυτό κάνουν. Δηλαδή στην ουσία σπουδάζουμε, λέμε. Τώρα σπουδάζουμε. Τώρα πάμε φροντιστήριο. Όχι, δεν σπουδάζουμε, δεν πάμε. Πάει φροντιστήριο. Εσύ σπούδαζες. Παλιά. Σπούδασα στην ηλικία μου και όταν έπρεπε. Να μην μπούμε τώρα. Συμφωνώ απόλυτα με την ψυχολόγο, αλλά ποιος θα το εφαρμόσει από τους γονείς αυτό? Αν το εφαρμόσει, νομίζω θα είναι τέλειο. Για να μην μπούμε για μια πολύ μακρινή γνωστή μας που έδωσε κυριολεκτικά κάποια μαθήματα για τη σχολή του παιδιού της διαδικτυακά. Τέλος πάντων. Ναι. Υπάρχει εδώ και ερώτηση πώς βίωνες την ψυχοσύνθεσή μου σαν παιδί, αλλά νομίζω ότι την απάντησες σε προηγούμενο. Σαν παιδί σου είναι τέλειο, είπαμε. Τι παιδί ήσουν εσύ? Τέλειο. Δηλαδή έμπαινε χαρά στο σπίτι. Απλά τότε που είχες πάθει την αλλεργική πορφύρα, αρχίσαμε να υποψιαζόμαστε ότι κάπου πιέζεσαι. Γι' αυτό. 3 χρονών είχα πάθει αυτό το ψυχοσωματικό. Είχε βγάλει, πόνεγε η κοιλιά της, πήγαμε στο παιδίατρο και είχε εδώ κάτι κόκκινα, όχι σπυράκια, σημάδια κόκκινα στην κοιλιά, και μόλις την είδε ο παιδίατρος γρήγορα στο νοσοκομείο. Τι έχει? Αλλεργική πορφύρα που μπορεί να της χαλάσει τα νεφρά. Τέλος πάντων, εντάξει, όλα καλά πήγανε, αλλά από εκεί φάνηκε, ας πούμε, ότι τελικά ακόμα και σε αυτή τη μικρή ηλικία πιεζόσουν από όλους μας προφανώς, και τα κατάπινες και ορίστε. Ευτυχώς δεν είχε ευτυχή κατάληξη. Ναι. Πήγαμε έτσι μόνο στο νοσοκομείο για έλεγχο στην ουσία. Οπότε θα περάσω στην επόμενη ερώτηση, που είναι το πώς διαχειρίστηκες όταν πια έμαθες
όλα αυτά που συμβαίνουν και μετά που διαγνώστηκα και εγώ με κατάθλιψη και πώς το αντιμετώπισες, πώς πιστεύεις ότι με βοήθησες? Εντάξει, σε ρώτησα, μου είπες και εσύ τι σου έλεγε η ψυχολόγος και πήγα κι εγώ στην ψυχολόγο σου, αν θυμάσαι, έτσι. Πήγα στην ψυχολόγο σου, ναι, στη Νέα Σμύρνη. Παιδιά, έχω κενά μνήμης. Ναι. Πάμε. Μου είπε, θέλω να γνωρίσω τη μαμά σου, γιατί το άγχος που έχεις εσύ δεν είναι δυνατόν στην ηλικία σου να κουβαλάς τέτοιο άγχος. Κάποιος σου το έχει μεταφέρει. Θέλω να γνωρίσω τη μαμά σου. Και πήγα και με γνώρισε και μιλήσαμε. Τα είπαμε έτσι καλή ώρα μαζί. Μου είπε διάφορα. Εντάξει, και μου σύστησε ότι είπε κάποια πράγματα για σένα. Εντάξει, δεν μου είπε τίποτα επικριτικό η γυναίκα. Απλά αναλύσαμε λίγο εσένα. Συγγνώμη, σημαντική παρένθεση. Γενικά, αν κάποιος ψυχολόγος νιώθετε ότι σας λέει επικριτικά πράγματα, ίσως να χρειαστεί να αλλάξετε ψυχολόγο. Δηλαδή, αν νιώθετε ότι δεν μπορείτε να εξωτερικεύσετε κάτι επειδή θα σας κρίνουν, δεν είναι το σωστό περιβάλλον για να κάνετε ψυχοθεραπεία. Ναι, και τελικά της είπα κι εγώ πώς αισθάνομαι, γιατί ήμουνα κι εγώ τότε χάλια και με έστειλε στον ψυχίατρο, μου λέει να πάρετε κι εσείς κανένα χαπάκι να βοηθηθείτε για το άγχος, γιατί αυτό το μεταφέρετε. Λέω, δεν είχα συνειδητοποιήσει ότι έχω άγχος, θεωρούσα ότι αυτή είναι έτσι, η φυσιολογική μου κατάσταση και αυτή είμαι εγώ δηλαδή, αυτό με χαρακτηρίζει. Η αλήθεια είναι ότι και εμένα, όταν με είχε ρωτήσει τότε η πρώτη ψυχολόγος, ποιος έχει άγχος στο σπίτι, τύπου στην πρώτη συνεδρία, λέω κάνει. Και μου χτύπησε, λες και πέρασε η ζωή μπροστά από τα μάτια μου, που βγαίναμε βόλτα στα μαγαζιά με τη μαμά και την κυνηγούσα από πίσω, προσπαθούσα να της δείξω ότι τρέχει και έκανα jogging δίπλα της, για να καταλάβει ότι δεν είναι βόλτα αυτό που πάμε στα μαγαζιά, είναι μαραθώνιος 100 μέτρα. Και για τον καφέ, θυμάσαι που μου είπες όταν ήσασταν φοιτητές και ερχόμουν στο σπίτι, περίμενα να ξυπνήσετε αφού είχα κάνει τις δουλειές και μόλις ξυπνούσανε, η Αθηνά μου το έδειξε αυτό. Μου λέει, λέω, καλά, πού φαίνεται το άγχος? Μου λέει, θα σου πω αμέσως, μια συμπεριφορά σου. Με το που ξυπνάμε, λέει, λες, πάμε για καφέ? Και σου λέμε εμείς ναι. Και είσαι έτοιμη στην πόρτα με την τσάντα. Δεν μας δίνει δηλαδή το περιθώριο να φάμε το πρωινό μας, να χαλαρώσουμε και να πάμε για καφέ. Είσαι έτοιμη, λες. Είναι η διεκπεραίωση που λέγαμε προηγουμένως. Εγώ με την τζίμπλα στο μάτι, πιτζάμα. Πάμε για καφεδάκι, ναι. Και ένα blink στα μάτια και η μαμά, τσάντα, μπουφάν. Μην αγχώνεστε, εγώ σας περιμένω, αλλά με το χέρι στο πόμολο. Ναι, και το συνειδητοποίησα μετά. Και στον καφέ στη Θεσσαλονίκη, με το που καθόμασταν, έκανες και λες, άντε πάμε μαγαζιά. Και μια φορά της είχα πει, λοιπόν, όλο το μήνα με παίρνεις τηλέφωνο και λες, αχ, ζηλεύω Θεσσαλονίκη, να πάμε εκεί, πω ανυπομονώ, φαντάζομαι που θα πάμε να πιούμε καφέδες και αυτά. Και με το που έρχεσαι στον καφέ μετά από 1 τέταρτο, που εγώ έχω πιει μισή γουλιά καφέ, μου λες να φύγουμε. Όχι, λέω, τώρα θα κάτσεις, θα χαλαρώσεις και θα πιεις καφέ όπως πίνουμε όλοι οι άνθρωποι. Εντάξει, πολύ ευρωπαϊκή νοοτροπία. Ναι, και το κάναμε, δεν το κάναμε μετά και στα διάφορα καφέ που με πήγαινε, στα υπέροχα. Καλός ή κακός, είχα βρει έτσι τις άκρες μου, ήμουνα παιδί του καφέ, ήταν το χόμπι μου. Ναι, όχι στα μαζικής όμως. Όχι βέβαια, τι, αυτά σε πήγαινε ο γιος σου. Έτσι ακριβώς, ο Λεωνίδης ήθελε παραλία, εκεί που ήμασταν ο ένας πάνω στον άλλον. Εσύ με πήγαινε στα έτσι κάτι ψαγμένα. Κρυμμένες βιβλιοθήκες, πρωτοπάτωμα. Εκεί που βλέπαμε απέναντι τα αρχαία. Αυτό να υπάρχει το καφενεδάκι ακόμα στην Ναβαρίνου. Πείτε μας αν είστε στη Θεσσαλονίκη. Πώς λεγόταν? Όχι Λιχνία, όχι. Τέλος πάντων, ήταν ένα πολύ μικρό μαγαζάκι που είναι αντιδιαμετρικά απέναντι από τα πολλά μαγαζιά της Ναβαρίνου, που έμπαινες από το πεζόδρομο και είχε ένα πάρα πολύ μικρό μπαλκονάκι που ήταν πάνω στα αρχαία της Ναβαρίνου. Ναι. Και σέρβιρε ελληνικό καφέ, χόβολι και... Ας επανέλθουμε λίγο στο πώς διαχειρίζεται κάποιος το παιδί του, αν είναι διαφορετικό από τον ίδιο τέλος πάντων. Με ρώτησαν εδώ συμβουλή για μαμά που δέχεται την κριτική του κόσμου για τις επιλογές του παιδιού της. Δεν ξέρω αν εσύ το αντιμετώπισες αυτό και δεν λέω τώρα για τη δική μου σεξουαλικότητα. Γενικά. Ναι. Όχι, δεν αντιμετώπισα τίποτα γιατί δεν δίνω περιθώριο για να μου κάνει κάποιος κριτική. Δεν κατάλαβα δηλαδή. Όπως εγώ δεν κριτικάρω κανέναν άλλον για τις επιλογές του, δεν δίνω κανένα δικαίωμα σε κανέναν να κριτικάρει εμένα ή τα παιδιά μου για κάτι. Οπότε δεν. Δηλαδή έχω φίλους που μια χαρά
μας αγαπάνε, το διαχειρίζονται, τέλεια, περνάμε, δεν υπάρχει θέμα, όχι. Η αλήθεια είναι ότι επειδή εμένα στην πορεία μου, της δικής μου αποδοχής, ένα πολύ μεγάλο κομμάτι άγχους ήτανε το τι θα γίνει όταν θα μάθουνε στην καρδίτσα π.χ. ότι εγώ είμαι λεσβία και άμα λένε τίποτα ή άμα ακούσετε εσείς κάτι, ότι η κόρη της Χρυσούλας είναι, ή αν οι φίλοι σας ας πούνε κάτι, πώς θα νιώσετε, αν και προσπαθούσα πάρα πολύ να το αποβάλω, γιατί έλεγα ότι εγώ δεν μπορώ τώρα να κρύβω πράγματα, εφόσον νιώθω καλά να τα μοιράζομαι, για να μην πουν κάτι στους γονείς μου, δηλαδή, και αυτό είναι πάρα πολύ τώρα βαθιά ενοχικό και στην πορεία προβληματικό, αλλά εσύ ας πούμε αγχώθηκες όταν εγώ άρχισα πάρα πολύ να μιλάω στο ίντερνετ γι' αυτό, ότι μήπως λένε κάτι για μένα, όχι απαραίτητα αν θα ενοχλήσει εσένα, και εμένα αν θα ενοχλήσει. Ναι. Στην αρχή έλεγα ότι καλύτερα να το κρατήσεις για τον εαυτό σου. Γιατί, γιατί να δώσεις λόγο. Γιατί να δώσεις λόγο τι κάνεις. Ποιος δηλαδή είναι ο κριτής, ας πούμε, που θα σου πει τι κάνεις εσύ εκεί και δεν το κάνεις σωστά. Κανένας δεν είχε αυτό το δικαίωμα να σε ρωτήσει, να σε κρίνει για αυτό που κάνεις. Ναι, αλλά ας υποθέσουμε ότι εγώ τώρα δεν είχα παρουσία στο ίντερνετ και δεν είχα γίνει, ας πούμε, γνωστή και απλά εμφανιζόμουν στην καρδίτσα και ήμουνα με την κοπέλα μου και έλεγα από εδώ η κοπέλα μου. Ενώ έτσι δεν λέω σε κάποιον τι κάνω ή δεν επιδεικνύω ή δεν μιλάω τόσο αναλυτικά όσο εγώ μιλάω, αλλά απλά υπάρχω. Ναι, απλά υπάρχω. Φυσικά, και τι θα κάνεις, έτσι θα κάνεις. Αυτό είναι, πρέπει να το θεωρήσουμε όλο φυσικό το πράγμα. Είναι φυσικό και να χαιρόμαστε όταν το παιδί μας χαίρεται. Δηλαδή με τις επιλογές του. Τελείωσε. Τελεία και παύλα. Τι άλλο να συζητήσουμε σε αυτό. Η αλήθεια είναι ότι κάποια στιγμή μου είπε και εμένα μια φίλη μου ότι της είπαν τέλος πάντων κάτι γονείς της και εκείνη τους απάντησε ότι εγώ είμαι χαρούμενη με αυτή την επιλογή. Τώρα αν εσείς πιστεύετε ότι είμαι χαρούμενη με το λάθος τρόπο, τέλος πάντων θα το δείξει η πορεία. Και εκεί κάπου της είπα, άκουσες τι είπες. Δηλαδή πραγματικά δεν υπάρχει λάθος τρόπος να είσαι χαρούμενος. Αν έχεις καταφέρει να είσαι χαρούμενος μέσα σε αυτή τη δύσκολη, πολύ δύσκολη ζωή, εκτός και αν κάνεις κάποιο πολύ κακό στον εαυτό σου, παίρνεις ναρκωτικά, δεν ξέρω. Κατά τα άλλα, δεν υπάρχει κακός τρόπος ή λάθος τρόπος να είσαι ευτυχισμένος. Ακριβώς, έτσι. Συμφωνώ απόλυτα. Υπάρχει κάτι που σκέφτεσαι τώρα ότι θα έκανες διαφορετικά ως μαμά? Φυσικά, δεν είπαμε. Θα διόρθωνα όλα μου τα λάθη. Και σου είχα πει μια φορά ότι αν μπορούσα να σου μεταδώσω την πείρα μου, και μου λες μετά εγώ τι θα ζήσω. Δίκιο κι εκεί. Τι να σου μεταδώσω την πείρα. Ο καθένας δηλαδή κτίζει την πείρα μόνος του μέσα από δύσκολες και ευχάριστες και δυσάρεστες στιγμές κτλ. Ναι, φυσικά και θα άλλαζα άπειρα. Καταρχήν θα πήγαινα σχολή γονέων, αυτό που λέμε. Είτε πριν, είτε κατά τη διάρκεια που μεγάλωνα τα παιδιά και είχα αυτά τα άγχη που δεν μπορούσα να εφαρμόσω όσα τόσα χρόνια μάθαινα ότι είναι τα σωστά. Δεν μπορούσα εύκολα στα δικά μου παιδιά να τα εφαρμόσω. Εντάξει, όλα αυτά που μας έχει περάσει η κοινωνία δηλαδή και γενικότερα η ζωή μέσα μας, που δεν μπορούμε να τα αποβάλουμε, ενώ δεν είναι σωστά. Θες να πεις παραδείγματα, δηλαδή το ένα που έλεγες ότι... Ναι, θυμάμαι, ας πούμε λέει η ψυχολογία μη συγκρίνεις το παιδί σου με κανέναν. Να μη συγκρίνεις, να το δέχεσαι όπως είναι. Επειδή το παιδί το δικό μου δεν ήθελε να πάει σχολείο, δεν ήθελε να διαβάσει, του έλεγα γιατί δεν μοιάζει το Θανασάκι που είναι καλό παιδί, δεν γίνεσαι κι εσύ σαν το Θανασάκι που είναι καλό παιδί, ακούει τους γονείς του, διαβάζει, είναι καλός μαθητής. Αλλά παίζει και μπάσκετ, αλλά είναι και στην παρέα. Αλλά η απάντηση που έπαιρνα ήταν τσεκούρι, δεν θα την πω, αλλά... Να μην συγκρίνετε τα παιδιά σας. Να μην συγκρίνετε τα παιδιά σας. Ναι, μην τα συγκρίνετε. Τι, το παιδί σου είναι, δεν θα το δεχτείς, δεν θα το αγαπήσεις όπως είναι. Και το θέμα είναι να το μάθεις το παιδί σου. Γιατί εγώ, τζάμπα οι ψυχολογίες που έκανα τόσα χρόνια, τζάμπα η ανάλυση που έκανα στους μαθητές. Πιο καλή ήμουνα σαν καθηγήτρια, αλλά σαν μάνα στο παιδί μου, στο Λεωνίδα, ας πούμε. Γιατί δεν είχα καταλάβει ότι αυτός ο χαρακτήρας δεν είναι όπως είμαι εγώ. Είναι άλλος χαρακτήρας. Το παιδί ήταν τελειομανής, τελείωσε. Έπρεπε δηλαδή να κάτσει να τα αναλύσει και μετά
να αποφασίσει. Όχι σαν και εμένα. Τι πρέπει να το κάνουμε αυτό, θα το κάνουμε πάση θυσία. Το παιδί μου δεν ήταν το ίδιο με μένα. Είναι χαρακτήρες ανθρώπων. Και όταν πια μεγάλη πήγα και έκανα και ένα σεμινάριο στη Λουμπλιάνα τότε για τους 4 τύπους ανθρώπων. Τον πράσινο, τον κόκκινο, τον μπλε και τον κίτρινο. Τέλος πάντων 4 χαρακτήρες. Τότε μου ήρθε ότι τα είχαμε κάνει ήδη αυτά βέβαια εμείς στην ψυχολογία. Αλλά εντάξει, είπαμε η εφαρμογή είναι το δύσκολο. Και τότε κατάλαβα ότι ορίστε, εγώ είμαι κόκκινο και το παιδί μου είναι πράσινο. Γι' αυτό δεν ταιριάζαμε, γι' αυτό δεν μπορούσα να τον κατανοήσω. Αλλά ποιος θέλει το παιδί? Όχι βέβαια. Ναι, γιατί στους μαθητές, ναι, η αλήθεια είναι ότι στους κακούς, ας πούμε, μαθητές, σίγουρα έψαχνες άλλους τρόπους για να τους εμπνεύσεις, ας πούμε, να είναι εκεί. Ενώ στο παιδί σου που δεν ήθελε να διαβάζει. Στους μη επιμελείς, η λέξη κακός. Ναι, στους μη επιμελείς. Έχει ηθική αξία, οπότε, η σημασία, οπότε δεν πρέπει να τη λέμε. Το έχω πει και στα παιδιά, το έλεγα. Κακός μαθητής δεν υπάρχει. Υπάρχει επιμελής και έτσι μη επιμελής. Αυτό, ναι. Εντάξει, αυτό έπρεπε να γίνει. Καλά. Μου στείλανε όλοι αυτοί που με αγαπάνε τρομερά πόσο περήφανη είσαι για μένα, που τόσο ωραία μαμά και τόσο φωτεινό παιδί και τα λοιπά και τα λοιπά. Να είναι καλά τα παιδιά. Να είναι καλά τα παιδιά. Τι θαυμάζεις πιο πολύ σε μένα σήμερα? Σήμερα και πάντα. Τι, μόνο σήμερα? Έχεις καταφέρει πάρα πολλά πράγματα μόνη σου, και στον προσωπικό τομέα και στον επαγγελματικό, χωρίς να συμβιβάζεσαι με τίποτα. Είναι καταπληκτικό αυτό. Και ένα που θεωρώ ότι δεν το έχω ούτε εγώ ούτε πολλοί άνθρωποι, είναι ότι δεν ζηλεύεις. Εσύ δεν ζηλεύεις, όπως βέβαια και ο πατέρας σου. Σε αυτό σας παραδέχομαι και τους δυο. Δεν ζηλεύεις τίποτα. Είναι φοβερά καλό δηλαδή συναίσθημα και καλή, έτσι, μια αρετή, ρε παιδί μου. Δεν ζηλεύω, που κάνει κακό σε μένα και στους άλλους. Όλα αυτά τα θαυμάζω γενικά σε σένα πάρα πολύ. Το τι κατάφερες δηλαδή σαν άνθρωπος, σαν προσωπικότητα, που έχεις φίλους που σε αγαπάνε, που τους αγαπάς, που είσαι άτομο κοινωνικό, τέλος πάντων, και ηθικό. Θα προσθέσω όμως εγώ, τι θαυμάζεις σε σένα σήμερα? Σε μένα τι θαυμάζω? Το ότι μπορώ και ζω μαζί με τους νέους, γίνομαι ένα. Στην ουσία, αυτό είναι θεωρώ, ναι, πάρα πολύ. Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτό, γιατί το βιώνω ωραία και νιώθω ότι είμαι νέα. Δεν έχω καταλάβει πόσο έχω μεγαλώσει πραγματικά. Αυτό μ' αρέσει σε μένα, δηλαδή ότι δέχομαι όλα τα νέα πράγματα και μ' αρέσουν και περνάω καλά δηλαδή. Γιατί έχω δει και γονείς που λένε τα παιδιά μου δεν θέλουν να πιούν καφέ μαζί μου, λέει, γιατί δεν θέλουν. Λέω εντάξει, εμένα θέλουν να πιούμε καφέ, θέλουν να πάμε εκδρομές μαζί, καλό αυτό. Άρα σημαίνει ότι είμαι κοντά τους. Ναι. Αυτό το θαυμάζω κι εγώ, η αλήθεια είναι, και όλοι μου οι φίλοι που σε έχουν όλοι μαμά, κάποιοι έτσι που είναι πιο μακριά από τους δικούς γονείς και βρίσκουν εδώ το αποκούμπι. Αλλά όχι μόνο επειδή εννοείται ότι είσαι full ανοιχτόμυαλη και full, γιατί και πιο παλιά που μπορεί να έχεις πιο κλειστό μυαλό, που κάνουμε διάφορες συζητήσεις και καθόσουν και με άκουγες. Δηλαδή, φανταστείτε ότι από τις πρώτες συζητήσεις που είχαμε κάνει αφού το έκανα εγώ το coming out ήταν η επεξήγηση που της έκανα σχετικά με την ταυτότητα φύλου που διαφέρει από τη σεξουαλικότητα. Δηλαδή, το ότι δεν έχει να κάνει το ποιο φύλο με έλκει, με το τι φύλο νιώθω. Και εξής με κοίταζε με πάρα πολύ περιέργεια και καθόταν και τα άκουγε, γιατί μου λέει ότι εμείς δεν τα ξέραμε όλα αυτά, δεν τα ακούσαμε, πήγαινε και πολλά χρόνια κατηχητικό, έφαγε πάρα πολύ καταπίεση μέχρι να πάει στη φιλοσοφική, αλλά εμένα μου έκανε εντύπωση ότι πολύ ισότιμα, ενώ είναι η μαμά μου και θα μπορούσε εκείνη να θέλει να με κατηχήσει, ας πούμε, και να μου μάθει, καθόταν και με άκουγε και μάθαινε και μου έκανε ερωτήσεις και τα λοιπά, το οποίο δεν το κάνουν γενικά πολύ εύκολα οι γονείς. Δηλαδή, επειδή έχουν το ρόλο του γονιού, νιώθουν ότι θα πρέπει να τα ξέρουν και όλα, οπότε το να ξέρω εγώ πιο πολλά μπορεί, ας πούμε, όχι να σε προσβάλλει, ναι, να σε υποβιβάζει, που είναι αρκετά άδικο. Αλλά ναι, και το ότι μπορώ με οποιονδήποτε φίλο μου να είμαι και με τη μαμά μου και να μην λέμε τίποτα διαφορετικό από αυτά που θα λέγαμε αν είμαστε οι δυο μας. Αυτό είναι κατάκτηση, εντάξει. Και το αγαπημένο μου εννοείται ότι είναι ότι άμα βρίζουν οι φίλοι μου μπροστά στη μαμά μου, της λένε μετά συγγνώμη και η μαμά μου λέει βρίστε ρε παιδιά, είναι εκτόνωση.
Το βρίσιμο είναι εκτόνωση. Καταλάβετε τώρα, όχι να βριζόμαστε με τον κόσμο, έτσι, στην παρέα και στην κουβέντα. Ναι, αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και το ότι πολύ συχνά, επειδή μπορεί και οι φίλοι μου να χρειάζονται μία μητρική φιγούρα και να μην την έχουν έτσι πολύ κοντά τους, ακόμα και στερεοτυπικά, άμα χρειαστεί, θα το κάνει του τύπου γιατί είσαι συνέχεια στο τρέξιμο και δεν θες να νοικοκυρευτείς με τον που είναι τι καλό παιδί. Σε 2 γκέι φίλους μου. Βρήκε να κάνει την Ελληνίδα μάνα. Λοιπόν, έχει έρθει μια πολύ σωστή ερώτηση. Πώς είναι η ζωή με έναν φιλόσοφο? Ποιος είναι ο φιλόσοφος? Ο σύζυγός σας. Η ζωή ποτέ δεν είναι εύκολη, είναι αλήθεια. Εντάξει, μην λέμε και ψέματα. Όχι, εντάξει. Όσο είμαστε πιο νέοι, είναι ακόμα πιο δύσκολα να συμβιώνεις. Γενικώς, με ανθρώπους, έτσι. Υπάρχουν οι κόντρες, οι διαφωνίες, οι συζητήσεις, αλλά και απ' την άλλη υπάρχει, δηλαδή τώρα που κάνω μια αναδρομή πίσω στη ζωή, βλέπω ότι υπάρχουν και τα περιθώρια, ας πούμε, βλέπεις ότι ο άλλος σε αφήνει, δεν σε πρίζει δηλαδή για τα δικά σου, μην κάνεις αυτό, μην κάνεις εκείνο. Κατάλαβες, σε αφήνει και ελεύθερο να ζήσεις, ας πούμε, ο φιλόσοφος, ο πραγματικός. Πραγματικά αυτός που μόνος του έγινε φιλόσοφος, δηλαδή, από τη ζωή του αναγκάστηκε να γίνει ο θυμόσοφος που τον αποκαλώ εγώ και χαίρεται γι' αυτό. Λοιπόν, δύσκολα ήταν, γιατί ο καθένας έσαιρνε τα δικά του πράγματα, ήθελε τα δικά του πράγματα, αλλά είχε και πολλές ευτυχισμένες στιγμές, πολλές διαφωνίες, πολλές συγκρούσεις, αλλά και πάρα πολλές ευχάριστες στιγμές που δεν σε καταπιέζει ο άλλος, αφήνει, ας πούμε, και εξάλλου συμφωνούσαμε και σε πολλά στο θέμα το πώς διασκεδάσουμε. Δεν αφήσαμε, δηλαδή κτίσαμε όλες τις ταβέρνες της Αθήνας, όλα τα κριτικά κέντρα, όλες τις καφετέριες, τις παραλίες, των βορείων προαστίων, δόξα. Τα μπουζούκια μετά. Και τα μπουζούκια μετά, ναι, σωστό και αυτό. Σηκωνόντουσαν και λέγανε πάμε για καφέ στο Λουτράκι όταν μέναν Αθήνα. Σηκωνόντουσαν, πηγαίνουν. Για καφέ, ναι. Στην Καρδίτσα πάμε για καφέ Θεσσαλονίκη. Σηκωνόντουσαν, πηγαίνουν. Κάναμε και αυτό. Αμφημερών Θεσσαλονίκη για καφέ. Ήταν φθηνή βενζίνη, μας έχουν ενημερώσει έτσι. Τώρα. Ήταν πανεύκολο να το κάνεις. Δεν σκεφτόσουν ότι θα είναι μια περιουσία. Όμως τότε τη βενζίνη ήταν φθηνή προφανώς. Γι' αυτό δεν ήμασταν πλούσιοι. Τώρα που και εσύ. Και τώρα ναι, λοιπόν, αυτό ήταν παλιά, ας πούμε, οι συγκρούσεις, οι διαφορετικότητες, τέλος πάντων. Τώρα όμως ζούμε πάρα πολύ αρμονικά, ειδικά μετά τη σύνταξη. Υπάρχει ζωή μετά τη σύνταξη και είναι καλύτερη από τη ζωή πριν τη σύνταξη. Τέλεια, ξέρεις τι είναι να ξυπνάς και να μην σε νοιάζει να πας στη δουλειά, να ξυπνάς, να κοιμάσαι όποτε θες πας στον κήπο, δεν θες πας βόλτα, κάθεσαι σπίτι. Έχεις ασπαστεί και εσύ λοιπόν τη φιλοσοφική, θυμοσοφική ζωή. Έτσι ακριβώς αυτό. Ναι, η αλήθεια είναι ότι αυτό που τους λέω και εγώ τώρα που τους βλέπω και τους χαίρομαι και τους καλώ όλη την ώρα στο σπίτι μου, είναι ότι από τη στιγμή που έτσι πολύ πιο συνειδητά επιλέξανε και ο ένας τον άλλο και ζουνε όντως πολύ πιο αρμονικά και με απίστευτη κατανόηση για τον χαρακτήρα, γιατί νομίζω ότι εκεί που έκανες τις 4 προσωπικότητες θα είδες και με τον σύζυγό σου ότι ήσασταν κάποιες αντίθετες. Αυτό. Ο Λεωνίδας με τον πατέρα σου μάλλον είχαν την ίδια προσωπικότητα, ήταν στο πράσινο και οι δύο. Έτσι ακριβώς, αυτή η τελειομανία που μπορεί να σε οδηγήσει στο τέλος και στην απραξία, θεωρώ εγώ. Η μεγάλη τελειομανία, όταν δεν μπορείς να το καταφέρεις, δηλαδή έτσι όπως το θες εσύ, μπορείς να φτάσεις και στην απραξία. Αυτό πρέπει να κατανοήσουν οι γονείς τα παιδιά τους, δηλαδή είναι φοβερό πράγμα να μην το κατανοείς εσύ σαν γονιός και να... Μα άμα δεν το κατανοήσει για τον σύζυγό σου που έχεις επιλέξει, ακριβώς. Μετά για το παιδί νομίζω ότι θα είναι ακόμη πιο δύσκολο, γιατί υποτίθεται ότι προσπαθείς εσύ να το διαμορφώσεις. Αλλά ναι, αυτό, η αποδοχή αυτή και βασικά η αποδοχή, το ότι είναι διαφορετικοί άνθρωποι και όντως ο ένας έχει να πάρει καλά από τον άλλον, δηλαδή και η μαμά το φιλοσοφικά του κυρίου για το τι είναι ζωή και τι είναι θετικό και τι αρνητικό και το τι χρήζει σκέψης και δουλειάς και κόπου και το τι δεν χρήζει, αλλά και η μαμά εδώ που τον παίρνει από εδώ, τον πάει εκεί και μετά της λες ευχαριστώ που με πήγες, ενώ έλεγε όχι στην αρχή. Νομίζω ότι έχουν δημιουργήσει αυτή την αρμονική σχέση. Είναι αμοιβαιότητα τώρα. Τώρα νιώθουμε πραγματικά την αμοιβαιότητα, την κατανόηση ο ένας του άλλου και πραγματικά τον αλληλοσεβασμό δηλαδή, και γι' αυτό περνάμε πολύ καλά τώρα. Πολύ καλά.
Οπότε και εγώ το εσωτερικό μου παιδί που μπορεί όταν ήμουν μικρή έτσι να μην πέρναγα πολύ καλά και να έλεγα δεν χωρίζετε βρε παιδιά, αφού δεν ταιριάζεται, να πάμε παρακάτω. Τώρα το εσωτερικό μου παιδί είναι πάρα πολύ θεραπευμένο και ευχαριστημένο, γιατί εντάξει, ποτέ δεν είναι αργά. Ίσα-ίσα μάλλον τώρα κι εγώ συνειδητοποιώ, ή όταν ας πούμε άρχισε η όλη κατάσταση να γίνεται τόσο ευτυχισμένοι, σαν ευτυχισμένοι φαινόμαστε, ότι είναι πολύ πιο λογικό σε μεγαλύτερη ηλικία στη ζωή να βρεις τον πιο ταιριαστό σου άνθρωπο, γιατί έχεις αποδεχτεί και 5 πράγματα για σένα, έχεις συγχωρήσει, έχεις κάνει και δεν είναι τόσο εύκολο δηλαδή στην πραγματικότητα. Αυτό το νιώθεις αυτόν, βρε παιδάκι μου. Αυτό το να γνωρίσεις τον εαυτό σου, που είναι το πιο δύσκολο πράγμα, να καθίσεις να κάνεις μια ενδοσκόπηση, να δεις ακριβώς τον εαυτό σου και τα λοιπά, και μετά να δεις και τον άλλον. Αυτό είναι σημαντικό, δηλαδή θέλει χρόνο. Και κάπως έτσι καταλήγουμε στην ψυχοθεραπεία. Πλησιάζουμε τώρα προς το κλείσιμο. Σίγουρα θα υπάρξουν και άλλες ερωτήσεις και θα δούμε. Μπορεί να γίνει και δεύτερο part αυτό, έτσι, το γονεϊκό. Υπάρχει κάτι που θα ήθελες έτσι να πεις γενικά προς τους γονείς ή προς τα παιδιά, κάτι έτσι που σου έρχεται τώρα μετά από την κουβέντα που κάναμε? Κοίταξε να δεις, εγώ κάποια διαπίστωση που έκανα, ας πούμε, τόσα χρόνια που δίδασκα στα δημόσια σχολεία, ήταν ότι τα παιδιά, οι γονείς μάλλον φοβούνται να πούν στα παιδιά τους να είναι καλό παιδί. Κάποιοι γονείς, δεν ξέρω, φοβούνται να γίνεις καλό παιδί, να έχεις καλοσύνη, να αγαπάς, να κάνεις. Δηλαδή και αυτή, ας πούμε, η κατάσταση δημιουργεί στο σχολείο όλες αυτές τις εντάσεις. Δηλαδή φοβούνται ότι είναι αδυναμία η καλοσύνη. Εγώ από την προσωπική μου πείρα και από εσάς που έχω παιδιά μου, που θεωρώ ότι καλά παιδιά και επικοινωνείτε με το καλό πάντα, εισπράττω θετικό, ότι είναι θετικό για τη ζωή. Το να είσαι καλός, δηλαδή όπως το να είσαι κακός ασχημένει το πρόσωπό σου, ασχημένει τη διάθεσή σου, σε κάνει να είσαι πάντα κατσούφης και τα λοιπά. Έτσι νομίζω και ότι το καλό σε φτιάχνει, ρε παιδί μου. Τα θετικά συναισθήματα, δεν ξέρω. Και εμάς στην ψυχολογία αυτό μας λέγουν, τα θετικά συναισθήματα στον άνθρωπο είναι περισσότερα από τα αρνητικά. Οπότε γιατί να μην επικεντρώσουμε σε αυτό? Ο Σωκράτης λέει ουδής εκών κακός. Κανένας δεν είναι με τη θέλησή του κακός, είπε ο Μέγας Σωκράτης. Γιατί είναι κακός? Γιατί δεν ξέρει το καλό. Αν ήξερε το καλό, θα έκανε το καλό. Άρα λοιπόν, μην φοβάστε να πείτε, ρε παιδιά, να είστε καλοί. Γιατί είναι ωραίο πράγμα, δηλαδή, να είσαι καλός. Έχεις καλούς ανθρώπους δίπλα σου, εισπράττεις καλά πράγματα κι εσύ. Δηλαδή δεν φοβάσαι ότι έκανες αυτόν κακό, άρα θα με περιμένεις στη γωνία. Όχι, άμα κάνεις το καλό και κάνουν όλοι το καλό. Δηλαδή είναι αυτό που λέγαμε και με τα παιδιά, αν το θυμούνται, στη φιλοσοφία, που έλεγε και ο Γερμανός, ο Κάντ, ότι πρέπει να σπέρνουμε, ό,τι σπέρνουμε θα θερήσουμε, είπε ο Σωκράτης, έτσι, ό,τι σπέρνεις θα θερήσεις. Αλλά και ο άλλος λέει, η καθολική συμβουλή μετράει. Δηλαδή δεν σου λέω εσύ να είσαι καλή και όλοι οι άλλοι κακοί. Αν όμως είναι σαν καθολική, έτσι, απευθύνεται σε όλους τους ανθρώπους, καθολική συμβολή, η καλοσύνη, δεν θα είναι ο καλύτερος ο κόσμος μας? Δεν θα ζούμε καλύτερα ψυχικά, σωματικά? Αυτό θεωρώ. Οπότε να μην ταυτίζουμε την καλοσύνη και τέλος πάντων τις αγαθές προθέσεις με την ευαλωτότητα και την αδυναμία. Δηλαδή το να είμαστε καλοί δεν θα κάνει τον κόσμο πιο επικίνδυνο. Δεν σημαίνει ότι είμαστε και χαζοί, δεν σημαίνει ότι δεν θα υπερασπιστούμε και τον εαυτό μας. Ναι, ακριβώς. Ό,τι σπέρνεις θα θερήσεις, τι άλλο να πούμε από εκεί και πέρα? Τι άλλο, ρε παιδιά, τα έχουν πει οι φιλόσοφοι και οι θυμόσοφοι. Εμείς θα σας τα μάθουμε, βρε παιδιά. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ για τις ερωτήσεις σας. Ήταν όλες πάρα πολύ τρυφερές και πολύ καλές. Μας είπατε και πάρα πολύ καλά λόγια. Καλά, εμένα μου πλέξετε το εγκόμιο, τι καλό παιδί που έχει και μπράβο και τι καλή μαμά. Και ότι είσαι αβίαστα μαμά. Έτσι σε είπαν, αβίαστα μαμά. Και ότι από αυτά που σου περιγράφω, έτσι, ότι τελικά μπορεί να μην είσαι το τέλειο που ήθελες, που νόμιζες ότι υπάρχει, αλλά είσαι πολύ κοντά στο καλό, τέλος πάντων. Είμαι, πώς το λένε, Λίαν καλός ούτε. Όχι ρε παιδί μου, άριστα. Βασικά για εμένα, που είμαι παιδί και δεν είμαι γονιός, το άριστο είναι και το να ακούς, γιατί αυτό ήταν το δικό μου μεγαλύτερο πρόβλημα με σένα, ότι από την πάρα πολύ άμυνα του να μην σου πω ότι έκανες λάθος, δεν με άκουγες, δεν άκουγες δηλαδή αυτά που σου έλεγα. Δηλαδή εγώ τσίριζα και εσύ μου λέγεις εγώ πού. Δηλαδή υπάρχει αυτό. Το να ακούς λοιπόν το παιδί, και αυτό πλέον είναι
μέσα στις πολλές σου αρετές. Το να ακούς, το να εκφράζεσαι, γιατί υπήρξε και αυτό σαν ερώτηση, το πώς μπορείς να εκφράσεις στο παιδί σου, στο σύζυγό σου, στο σύντροφό σου, στους φίλους σου, το τι σε έχει πληγώσει χωρίς να θυμώσουνε ή χωρίς να προσβληθούνε. Αυτό δεν θα γινόταν αν όλοι είχαμε ανοιχτά αυτιά να ακούσουμε, γιατί προφανώς και μπορεί να με έχει πληγώσει κάτι που φυσικά η μαμά μου δεν ήθελε ποτέ να με πληγώσει. Χωρίς τη δική της πρόθεση, εμένα κάτι μπορεί να με πλήγωνε. Οπότε να έχουμε ανοιχτά τα αυτιά μας, να ακούμε, με σεβασμό να εκφράζουμε κι εμείς το δικό μας συναίσθημα. Δηλαδή, γιατί νιώθω ότι και οι πιο πολλοί γονείς, αν λέγανε στα παιδιά τους ότι ξέρεις τι, με φοβάμαι πάρα πολλά πράγματα, με δυσκολεύει πολύ το να είμαι γονιός. Δεν είμαστε χαζά, δηλαδή καταλαβαίνουν τα παιδιά τόσα πάρα πολλά πράγματα, που νομίζω ότι θα ήταν πολύ πιο απλό από το να κρύψουμε όλη τη δική μας ευάλωτη πλευρά και να προσπαθήσουμε να τους πείσουμε ότι είμαστε θεοί και τα καταλαβαίνουμε και τα ξέρουμε όλα. Και αυτό, να πούμε και αυτό το τελευταίο, ότι όταν σας έλεγα κάτι, να κάνεις αυτό το πράγμα και δεν το δεχόσασταν αν δεν είχα επιχείρημα. Όχι, γιατί να το κάνουμε αυτό, να μας πεις επιχειρήματα. Δεν έχεις δίκιο. Ναι, έχουν δίκιο τα παιδιά. Δηλαδή, όταν τους λες, θα γυρίσεις στο σπίτι 11 η ώρα το βράδυ π.χ. Ένα επίμαχο θέμα. Δεν είναι επειδή είσαι γονιός το λες αυτό και πρέπει να το εφαρμόσεις. Πρέπει να το εξηγήσεις ακριβώς γιατί το λες αυτό, τους φόβους σου, όλα τα αρνητικά, τα θετικά και να συμφωνήσετε κάπου για αυτό το πράγμα μαζί. Μετά νιώσες που έκανες πανέξυπνα παιδιά που όταν τους έλεγες τι να κάνουν ρωτούσαν επιχειρήματα. Όχι, τώρα. Θα μας πεις επιχειρήματα, τίποτα. Αναγκάστηκα κι εγώ να γίνω επιχειρηματολόγος. Επιχειρηματίας. Ναι, έτσι. Όταν γυρνούσα πολύ αργά στο σπίτι, γιατί μ' άφηνες? Καλά, εσένα σου είχα εμπιστοσύνη άπειρη. Εσύ ήσουν ένα παιδί, τι να πω, θαύμα. Έτσι δεν σε θεωρώ εγώ, παιδί, θαύμα. Ας κλείσουμε με αυτό, με αυτή τη γλυκιά τοποθέτηση. Ναι, η αλήθεια είναι ότι ποτέ δεν ένιωσα ότι δεν μου έχεις εμπιστοσύνη. Ποτέ. Αυτά. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, μαμά, που ήρθε σε αυτό το κανάλι. Να είσαι καλά. Να είστε καλά. Να είστε καλά, παιδιά. Και τα λέμε σε ένα επόμενο Πυριπυρί podcast. Κάντε subscribe, όλα αυτά τα είπαμε. Λοιπόν, τέλος. Καλή συνέχεια. Και όπως είπαμε. Πάμε.